Η Master D δεσμεύεται να συμβουλεύει, να προετοιμάζει και να εκπαιδεύει τους σπουδαστές της για να επιτύχουν τους επαγγελματικούς και προσωπικούς τους στόχους. Η εμπειρία μας στον τομέα της εκπαίδευσης μας δίνει τη δυνατότητα να εντοπίζουμε τις ανάγκες, να συζητάμε για τους στόχους και να προτείνουμε στον κάθε σπουδαστή το κατάλληλο πλάνο για να φτάσει σε αυτόν με επιτυχία μέσα στο συντομότερο δυνατό χρονικό διάστημα. Έχουμε δημιουργήσει το σύστημα αξιολόγησης P8.10 με το οποίο εγγυόμαστε ποιοτική και εξατομικευμένη προετοιμασία. Παραπάνω από 15 χρόνια στον χώρο της εκπαίδευσης παρέχουμε υπηρεσίες υψηλού επίπεδου ώστε να θριαμβεύουν οι σπουδαστές μας. Φροντίζουμε ώστε ο μεγαλύτερος δυνατόν αριθμός σπουδαστών μας να πραγματοποιεί τους στόχους τους στο συντομότερο χρονικό διάστημα μέσω της υψηλής ποιότητας του προϊόντος και των υπηρεσιών μας. Στη Master D είμαστε διαθέσιμοι να σε προετοιμάσουμε να πετύχεις το στόχο σου. Ο προγυμναστής σου θα εντοπίσει τα λάθη σου και θα σε καθοδηγεί καθ' όλη τη διάρκεια της προετοιμασίας. Η εκπαίδευση θα προσαρμοστεί στο χρόνο που διαθέτεις και στις ανάγκες σου. Παρέχουμε αποκλειστικές υπηρεσίες στο σπουδαστή. Οι καθηγητές λύνουν απορίες και δίνουν συμβουλές είτε μέσω τηλεφώνου είτε με ηλεκτρονικό ταχυδρομείο. Προετοιμάζουμε το δικό μας υλικό ώστε ο σπουδαστής να γνωρίσει σε βάθος το αντικείμενο που τον ενδιαφέρει. Κάθε εξειδικευμένος καθηγητής είναι υπεύθυνος για το διδακτικό υλικό και το τμήμα παραγωγής μας είναι υπεύθυνο ώστε το υλικό να φτάσει σε τέλεια κατάσταση στο σπουδαστή ώστε να ξεκινήσει άμεσα την πορεία προς την εκπλήρωση του σκοπού του. Είμαστε μια σχολή που κοιτάμε πάντα το μέλλον. Χρησιμοποιούμε την τελευταία λέξη της τεχνολογίας. Καινοτομούμε συνεχώς με στόχο να δώσουμε τις καλύτερες δυνατές υπηρεσίες στον κάθε σπουδαστή. Δουλεύουμε ομαδικά. Επιδιώκουμε όσοι μας προσεγγίζουν να καταφέρουν να μας γνωρίσουν, να δουλέψουν μαζί μας και να μείνουν απόλυτα ικανοποιημένοι. Η ικανοποίηση του σπουδαστή μας είναι τελικά και δική μας ικανοποίηση. Εδώ και χρόνια προετοιμάζουμε επαγγελματίες. Εδώ και χρόνια βοηθάμε τους σπουδαστές μας να εκπληρώνουν τους στόχους τους.